Έτσι. Λοιπόν, άλλοι ή άλλος. Ορίστε. Πάτερ, πώς μπορείς να γνωρίσεις το Θεό, αφού δεν είναι κάτι έτσι να εμφανιστεί, ας πούμε, σαν άνθρωπος και να σου πει «Γεια σου, τι κάνεις», να μιλήσετε. Πώς θα τον γνωρίσεις? Είπαμε και πριν ότι τον γνωρίζω με δύο τρόπους. Και με την νόηση και με τα μάτια τα υλικά και με τα μάτια τα πνευματικά. Μπορούμε να τον γνωρίσουμε το Θεό όπως τον γνώρισαν όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Δεν τον είδανε σωματικά. Τον είδανε όμως ψυχικά. Και τόσο πολύ τον αισθάνθηκαν μέσα τους, ώστε δεν ξέρουμε εάν θα τον αισθανόταν αν τον έβλεπαν και σωματικά. Η πνευματική σχέση και γνωριμία με το Θεό είναι ανώτερη και βαθύτερη. Αυτό μας πληροφορούν οι Άγιοι της Εκκλησίας μας, αλλά και ο ίδιος ο Χριστός μας, που λέει «Μακάρι οι μη ειδώντες και πιστεύσαντες». Όταν πιστεύσει κανείς χωρίς να δει με τα μάτια της ψυχής του, μπορεί να πιστεύσει βλέποντας με τα μάτια της ψυχής και όχι με τα μάτια του σώματος. Τα υλικά μάτια έχουν ορισμένη δυνατότητα οράσεως και πολλές φορές ξεγελιούνται, γιατί άλλα βλέπουν απ' έξω και άλλα υπάρχει από μέσα. Βλέπουν έναν άνθρωπο, παραδείγματι, και λένε αυτός είναι ευλαβής, ενώ στην ουσία είναι δισεβής, γιατί δεν ξέρουν το εσωτερικό του. Και έτσι δεν είμαστε πάντοτε σίγουροι για αυτό που βλέπουμε. Ακόμη δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι και για την εξωτερική μορφή. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ξέρουμε ότι οι σιδηροτροχιές είναι παράλληλες, δεν ενώνονται. Αν θα πάτε στο σταθμό το σιδηροδρομικό, θα δείτε μετά από μερικά μέτρα να είναι ενωμένες. Πας μπροστά και πάλι παράλληλες. Λοιπόν, τα μάτια ξεγελάνε. Έχουμε ένα ποτήρι με νερό και βάζουμε μέσα ένα στυλό. Από την επιφάνεια του νερού βλέπουμε στραβός, το σηκώνουμε ίσιος. Λοιπόν, υπάρχουν μερικά τα οποία εξηγούνται βέβαια με τη φυσική, αλλά τα μάτια, τα υλικά, τα βλέπουν αλλιώς. Δεν μπορεί λοιπόν να εμπιστεύεται κανείς